Το σημερινό επεισόδιο των Unboxholics είναι μια προσφορά της αλυσίδας καταστημάτων 7 Spots. Με τα wearables και τα smartwatch να αποτελούν ένα αναπτυσσόμενο τομέα στην αγορά των gadgets, η Apple δεν χάνει την ευκαιρία και αρκετά αργότερα από τον ανταγωνισμό παραδίδει τη δική της πρόταση στην αγορά. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε τα Unboxholics και αυτό είναι το Apple Watch. Στα χέρια μας έφτασε από τα 7 Spot η Sport έκδοση, ωστόσο διαθέσιμα υπάρχουν άλλα δύο μοντέλα, το Apple Watch και Apple Watch Edition, τα οποία διαφέρουν ως προς τα υλικά και τα μέταλλα που χρησιμοποιήθηκαν στην κατασκευή. Για την ιστορία, υπάρχει ολόχρηση έκδοση που ξεπερνάει τα $17.000. Περνάω στο unboxing. Εδώ η εμπειρία είναι ακριβώς αυτή που θα περίμενε κάποιος από ένα κουτί που μέσα του έχει ένα Apple προϊόν. Ο ορισμός του minimal, του τακτοποιημένου και του καθαρού. Δεν θα ξοδέψω περισσότερο χρόνο εδώ, αρκεί να αναφέρω πως το ρολόι συνοδεύεται από έναν μετασχηματιστή ρεύματος, ένα καλώδιο USB που αποτελεί και βάση φόρτισης, manuals και ένα επιπλέον λουρί για μεγαλύτερους καρπούς. Και τώρα στα του Apple Watch. Δεν είμαι από τους φανατικούς ούτε καν τους λάτρεις της Apple, αλλά αυτό που πιάνω στα χέρια μου είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Η ποιότητα κατασκευής, τα υλικά, ο σχεδιασμός και η αίσθηση γενικότερα ξεπερνούν τις προσδοκίες. Από τον τρόπο που κουμπώνουν μεταξύ τους τα λουριά, μέχρι την υφή των αλουμινένιων μερών και του πάνω ανθεκτικού Ion X γυαλιού, όλα συνάδουν για αυτό το εκπληκτικό αποτέλεσμα. Σε μας έφτασε η έκδοση των 38 χιλιοστών, υπάρχει όμως και αυτή των 42 χιλιοστών που προτείνεται περισσότερο για τους άντρες. Το Apple Watch αποτελείται από μια Retina οθόνη αφής με υποστήριξη Force Touch και δύο φυσικής υπόστασης πλήκτρα. Το ένα είναι απλό πλήκτρο και το άλλο είναι μια ροδέλα, η Apple το λέει Digital Crown, που όμως πιέζεται και λειτουργεί και αυτή ως πλήκτρο. Στο κάτω μέρος υπάρχει το ηχείο και το μικρόφωνο και όλοι οι σχετικοί αισθητήρες, όπως είναι ο ψηφιακός παλαιμογράφος για παράδειγμα. Όσον αφορά τα λουράκια, μπορούν πανεύκολα να αντικατασταθούν είτε με αυτά της Apple, τα οποία είναι και πανάκριβα, είτε από τις τρίτες εταιρείες σε σαφέστατα χαμηλότερες τιμές. Εντυπωσιακή βρήκα την οθόνη του Apple Watch. Τα χρώματα, τα μαύρα, η ευκρίνεια, η φωτεινότητα, ακόμη και σε απευθείας έκθεση στον ήλιο, είναι όλα σε υψηλότατα επίπεδα. Η λειτουργία αφής επίσης εξαιρετική και με πολύ καλή απόκριση. Ανέφερα προηγουμένως πως υποστηρίζει και Force Touch που σε διάφορες περιπτώσεις απαιτεί μεγαλύτερη και παρατεταμένη προσπάθεια από το χρήστη. Στα θετικά συγκαταλέγεται και η δόνηση στις ειδοποιήσεις και στις κλήσεις, η οποία θα έλεγα περισσότερο πως μοιάζει με μικρά χτυπήματα στον καρπό παρά με τυπική δόνηση. Στα του γυροσκοπίου, πιθανότατα έχουμε να κάνουμε με ό,τι καλύτερο υπάρχει αυτή τη στιγμή στην κατηγορία, μιας και είναι το μοναδικό από αυτά που έχω δοκιμάσει που λειτουργεί άψογα, όπως το ότι η οθόνη ενεργοποιείται όταν σηκώνει ο χρήστης το χέρι του κτλ. Στο μοναδικό που θα ήθελα περισσότερα από την Apple είναι στο ηχείο, το οποίο είναι λιγάκι αδύναμο σε σχέση με άλλα smartwatch όπως το Gear της Samsung, ενώ δεν θα έλεγα σε καμία περίπτωση όχι σε κάποια ενσωματωμένη κάμερα. Πριν περάσω στις λειτουργίες, επιτρέψτε μου δύο κουβέντες για την μπαταρία. Σε γενικές γραμμές η μπαταρία είναι ικανοποιητική, μιας και στα χέρια μου κρατούσε κάτι περισσότερο από μια μισή μέρα. Ανάλογα βέβαια και τη χρήση που έκανα. Η φόρτιση γίνεται πανεύκολα, απλά τοποθετείτε το ρολόι στη μαγνητική βάση και μέσα σε περίπου μία ώρα η μπαταρία είναι γεμάτη. Το Apple Watch συνδέεται με το iPhone μέσω Bluetooth και αναμενόμενα κάνει ό,τι περιμένει κάποιος από ένα smartwatch. Δέχεται κλήσεις και ειδοποιήσεις, μηνύματα, τρέχει εφαρμογές, παιχνίδια, μετράει τους παλμούς της καρδιάς και φυσικά λέει και την ώρα. Η όλη διαχείριση γίνεται μέσω ενός ειδικού επίσημου app, όπου εκεί ο χρήστης μπορεί να καθορίσει τα πάντα από το είδος των ειδοποιήσεων που θέλει να δέχεται, ποιες εφαρμογές θα είναι εγκατεστημένες μέχρι και το γενικότερο UI του ρολογιού. Επίσης, μέσω του εν λόγω app δίνεται και απευθείας πρόσβαση στον τομέα με τις αποκλειστικά για το Apple Watch εφαρμογές. Για να είμαι ειλικρινής, περίμενα περισσότερες εφαρμογές εδώ μέσα, αλλά αυτό μάλλον είναι κάτι που θα αλλάξει στο μέλλον. Επίσης, με απογοήτευσε λιγάκι και η ταχύτητα που ανοίγουν μερικές εφαρμογές. Ήθελα δηλαδή λιγάκι πιο γρήγορες αντιδράσεις, μιας και ο σκοπός του smartwatch είναι να με κάνουν να γλιτώνω χρόνο από το να κοιτάω συνεχώς το τηλέφωνο. Γενικά όμως δεν μπορώ να πω πως αντιμετώπισα ιδιαίτερα προβλήματα. Στο UI τώρα η Apple αποφάσισε να δοκιμάσει κάτι πολύ ιδιαίτερο και όχι τόσο τακτοποιημένο. Αρχικά μου φάνηκε κάπως παράξενος αυτός ο κυψελοειδής τρόπος που εμφανίζεται το hub με τις εγκατεστημένες εφαρμογές, αλλά στην πορεία το συνήθισα και εν τέλει μου άρεσε. Εξαιρετικά σημαντικό ρόλο στο χειρισμό και στον τρόπο αλληλεπίδρασης με τις εφαρμογές παίζει και το Digital Crown, μέσω του οποίου δίνεται ένας λεπτομερής και όμορφος έλεγχος. Υπάρχουν επίσης και τα glances που εμφανίζονται με slide προς τα πάνω. Αυτά αποτελούν πρακτικά συντομεύσεις διαφόρων εφαρμογών για γρήγορη πρόσβαση. Εννοείται πως η σειρά αλλά και το ποια glances θα υπάρχουν διαθέσιμα στην οθόνη καθορίζεται από το app στο τηλέφωνο. Από την άλλη, τα watch faces, δηλαδή αυτό που
βλέπει ο χρήστης όταν ενεργοποιείται η οθόνη περιορίζονται μόνο σε αυτά που δίνει εξ αρχής η Apple. Κάτι που πραγματικά δεν κατάλαβα. Γιατί να μην μπορώ να κατεβάσω για παράδειγμα και άλλα από το App Store. Κατά τα άλλα, όλα σχεδόν λειτουργούν με τη φιλοσοφία ενός smartphone, απλά σε μικρότερη οθόνη. Η εξοικείωση, πιστέψτε με, είναι γρήγορη και δεν νομίζω να παιδέψει κάποιον ιδιαίτερα. Τέλος, να μην ξεχάσω να αναφέρω τη Siri, με την οποία για πρώτη φορά ένιωσα πως αυτά που έβλεπα στις ταινίες όταν ήμουν πιτσιρικάς και έβλεπα ηθοποιούς να μιλάνε σε ρολόγια, τώρα είναι απλά το παρόν και όχι κάτι από το μέλλον. Το Apple Watch έφτασε στα καταστήματα 7 Spots και όσοι ενδιαφέρεστε απλά επισκεφτείτε το link της περιγραφής. Κατ' εμέ είναι ένα εξαιρετικό προϊόν με τη γνωστή ποιότητα της Apple τόσο στο hardware όσο και στο software. Απλά το πρόβλημά μου με τα smartwatch είναι ότι αποτελούν συνοδευτικό αξεσουάρ των τηλεφώνων και όχι αυτόνομα gadgets. Ίσως ακόμη να είναι νωρίς και να πρέπει να συμβιβαστούμε με αυτή τη φιλοσοφία του αξεσουάρ. Όπως και να έχει, η αγορά των wearables έχει σοβαρές προοπτικές και η Apple μπήκε με το δεξί. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.